την 21 Μαΐου για να σχηματιστεί συγκυβέρνηση που θα δρομολογήσει αμέσως τις διαδικασίες για Χάγη, Πρέσπες Αιγαίου και όλα αυτά. Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι τον τελευταίο καιρό και ιδιαίτερα μετά από τους σεισμούς στην Τουρκία έχει γίνει μια μεγάλη επίθεση στην ελληνική κοινή γνώμη, μια προσπάθεια πλύσης εγκεφάλου, σύμφωνα με την οποία η Τουρκία πλέον δεν είναι τόσο κακή όσο ήτανε, ότι μπορούμε να τα βρούμε, ότι έχει υπάρξει μια προσέγγιση με την Τουρκία και παρόμοιες αντιλήψεις, οι οποίες θα ήταν κωμικές αν δεν ήταν τραγικές. Οπότε εγώ δεν θέλω να πιστέψω ότι υπάρχει κάποιο σχέδιο, αλλά δεν είναι δυνατόν να υπάρχει τόσο πολλή αφέλεια. Δηλαδή είναι αδιανόητο, είναι σαν να βρισκόμαστε σε πόλεμο με την Τουρκία. Μάλλον είναι σαν να είσαι σε πόλεμο με κάποιον, να σου ρίχνει με το πυροβολικό, να σταματάει να ρίχνει για ένα διάστημα για να ξαναφέρει οβίδες, και εσύ να θεωρείς ότι επειδή σταμάτησε να σου ρίχνει αυτή τη στιγμή, αυτό το διάστημα, ότι έχει τελειώσει ο πόλεμος. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι, να υπάρχουν πολιτικοί, να υπάρχουν διαμορφωτές γνώμης, να υπάρχουν κανάλια που να λένε ότι η Τουρκία δεν είναι τόσο πλέον τόσο κακή, τόσο επιθετική. Δεν έχει αλλάξει τίποτα στην ουσιαστική πολιτική της. Συνεχίζει να θεωρεί ως αιτία πολέμου την επέκταση στα 12 ναυτικά μίλια. Συνεχίζει να θεωρεί ότι τα ελληνικά νησιά πρακτικά, νομικά μάλλον, δεν υπάρχουν. Έχουν 0 υφαλοκρηπίδα. Συνεχίζει να διεκδικεί πλήθος ελληνικών νησιών, μεταξύ των οποίων και η Ντία και η Γάβδος. Δεν τα λέω γιατί έχουν κάτι ιδιαίτερο, τα λέω γιατί είναι κωμικό εκεί που βρίσκονται. Λοιπόν, οπότε δεν είναι δυνατόν να υπάρχει μια συλλογική, συντονισμένη επίθεση από διαφόρους εκπροσώπους και από όλες σχεδόν τις πλευρές του ελληνικού πολιτικού συστήματος, όπως είπατε, που να λένε ότι έχει έρθει η ώρα να τα βρούμε με την Τουρκία κτλ. Μα ήδη βλέπω, κύριε καθηγητά, ότι ανακοινώθηκε από επίσημα, δεν είναι μόνο τα μέσα ενημέρωσης ή οι προπαγανδιστές. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι προσφέρουμε ως χώρα τη στήριξή μας και την ψήφο μας για να γίνει η Τουρκία να αναλάβει τη γραμματεία του Διεθνούς Οργανισμού Ναυτιλίας. Δεν μου φαίνεται τόσο ασήμαντο αυτό, αντιθέτως. Δεν είναι καθόλου ασήμαντο. Μέχρι και η Κύπρος υποχρεώθηκε εκ των υστέρων, γιατί ο κ. Χρυστοδουλίδης δεν τα έλεγε στην αρχή αυτά. Υποχρεώθηκε να πει ότι διαφωνούμε. Αυτό πέραν από ότι είναι μια κίνηση, δεν θέλω να πω κάποια βαριά κουβέντα, είναι μια κίνηση που στρέφεται σαφώς ενάντια στα ελληνικά εθνικά συμφέροντα. Είναι και μια κίνηση η οποία στο μέλλον μπορεί να μας δημιουργήσει προβλήματα σε διεθνές επίπεδο. Δεδομένου ότι η Τουρκία είναι της σχολής Κίνας, να το πούμε έτσι. Ανήκει σε μια ομάδα χωρών που θέλει να αλλάξει το δίκαιο της θάλασσας υπέρ των χερσαίων δυνάμεων, και οι αντιλήψεις αυτές στρέφονται σαφώς ενάντια στις αντιλήψεις που έχουν οι μεγάλες θαλάσσιες δυνάμεις στον πλανήτη, όπως είναι και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Λοιπόν, οπότε στο μέλλον, μπορεί στο μέλλον, ενώ το κοντινό μέλλον, δεν εννοώ σε κανέναν αιώνα, να μας τραβήξουν το αυτί οι Ηνωμένες Πολιτείες για αυτά που κάνουμε. Λοιπόν, είναι ανήκουστη αυτή η ταύτιση με τον τουρκικό παράγοντα, που επαναλαμβάνω αυτά που λέγονται θα ήταν κωμικά αν δεν ήταν τραγικά. Και δεν μπορεί να είναι αφελείς όλοι αυτοί που μιλάνε για εξομάλυνση των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Είναι σαν να μας λένε ότι ο γάιδαρος πετάει. Αυτά τα πράγματα δεν είναι σοβαρά. Κύριε δεν καθηγητά, είναι σοβαρά και έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Κύριε καθηγητά, αυτό που το περιγράφετε όπως το περιγράφετε πολύ σωστά και πολύ ορθά και χαρακτηριστικά, αυτό το ξεκίνησε ο ίδιος ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Νίκος Δένδιας, ο οποίος είπε, αφού λέει μας ρίχνουν ένα χέρι συνεννόησης, γιατί να μην το πάρουμε ως ευκαιρία. Αποσιωπώντας αυτό που σωστά είπατε, ότι εδώ υπάρχει απειλή πολέμου. Έχει άρει η Τουρκία την απειλή πολέμου σε βάρος της χώρας μας? Αν την έχει άρει και δεν το ξέρουμε εμείς, να μας το πει ο κύριος Δένδιας. Αλλά κάποιος πρέπει να πει του κύριου Δένδια ότι οι Τούρκοι συνεχίζουν να μας απειλούν με πόλεμο για τα 12 μίλια. Ποια συνεννόηση μπορούμε να κάνουμε μαζί με αυτούς? Κοιτάξτε, κατά την άποψή μου αυτή τη στιγμή ο Ερντογάν χρειάζεται να έχει αποκοιμισμένη την Ελλάδα. Θέλει να έχει μια Ελλάδα που να μην εκμεταλλευτεί τη συγκυρία και να προχωρήσει σε ορισμένες κινήσεις, όπως θα μπορούσε να είναι η επέκταση των χωρικών υδάτων, έως ότου προετοιμαστεί εκ νέου. Περάσουν και οι εκλογές,
περάσουν και τα προβλήματα τα οικονομικά, προωθήσει την ανάπτυξη του επιθετικού του οπλοστασίου που συνεχίζει να αναπτύσσει με ταχύτατους ρυθμούς χωρίς να έχει σταματήσει και μια σειρά από άλλα. Οπότε το να βγαίνουν Έλληνες πολιτικοί και να θεωρούν, εάν το πιστεύουν, υπάρχει πρόβλημα. Εάν υπάρχει κάποια τακτική πίσω από αυτό, κάποια στρατηγική που εγώ δεν μπορώ να την καταλάβω και σκοπεύουμε. Τι θα μπορεί, δηλαδή, τι τακτική μπορεί να υπάρχει, κύριε καθηγητά? Κοιτάξτε, εγώ με το φτωχό μου το μυαλό δεν μπορώ να αντιληφθώ κάποια τακτική. Αλλά τέλος πάντων δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, θέλουμε να προετοιμάσουμε το σχήμα, επιμένω σε αυτό, γιατί θέλω να λέμε πλέον πλησιάζουν και εκλογές τα πράγματα όσο μπορούμε πιο πολύ με το όνομά τους, ή έρχεται το σχήμα εκείνο το οποίο θα συμφωνήσει, για να μην πω τη βαριά λέξη συνθηκολογήσει, αμέσως μετά τις εκλογές σε όλο αυτό το νέο πλαίσιο. Κύριε καθηγητά, η Χάγη είναι προδοσία? Είναι σαφές ότι υπάρχει ένα διακομματικό σχήμα ανάμεσα σε αυτά τα τρία κόμματα που είπατε, το οποίο πιέζει, παίζει κανονικότατα το παιχνίδι της Τουρκίας, κανονικότατα, λειτουργεί ως προέκταση του τουρκικού μηχανισμού εξουσίας μέσα στην Ελλάδα και προσπαθεί να επιβάλλει όχι συνδιαχείριση, όχι συνεκμετάλλευση, προσπαθεί να επιβάλλει τον ακροτηριασμό της Ελλάδος. Κοιτάξτε, η Χάγη με τι, να πάμε να συζητήσουμε τι, εάν τα νησιά υπάρχουν, εάν έχουν ΑΟΣ, εάν έχουν υφαλοκρηπίδα, εάν μπορούμε να έχουμε 12 ναυτικά μίλια, αυτά είναι αδιανόητα να πάμε να συζητήσουμε. Δεν να πάμε να συζητήσουμε για το αν υπάρχουμε. Λοιπόν, οπότε είναι πολύ επικίνδυνες πράγματι αυτές. Η κυρία Μπακογιάννη είπε κάτι σε ανύποπτο χρόνο, ότι εφόσον πάμε σε ένα δικαστήριο σαν τη Χάγη, προφανώς κάτι θα χάσουμε. Το Καστελόριζο θα το χάσουμε. Κάτσε 2 λεπτά, ρε. Το έχει πει. Δηλαδή, ήδη η κυρία Μπακογιάννη προαναγγέλει ότι από τη Χάγη θα βγούμε τραυματισμένοι. Ναι. Είναι δεδομένο αυτό το που είπα πριν. Δεν μπορείς να πας να συζητήσεις για το αν υπάρχεις. Λοιπόν, γιατί οι Τούρκοι θέλουν αυτό. Και το κομμάτι αυτό, το διακομματικό, αυτό το τρικομματικό, αν θέλετε, μέσα στο ελληνικό σύστημα, θέλει ακριβώς να πάμε να συζητήσουμε αν υπάρχουμε. Δεν θέλω να πάμε να συζητήσουμε ότι ποια θα είναι, πιο ακριβώς θα είναι το εύρος της ελληνικής ΑΟΣ στην Ανατολική Μεσόγειο. Όχι. Έχουμε ΑΟΣ ή δεν έχουμε? Τα νησιά έχουν υφαλοκρηπίδα ή δεν έχουμε? Μπορούμε να κάνουμε 12 ναυτικά μίλια ή δεν μπορούμε? Λοιπόν, αυτά δεν είναι πράγματα να τα συζητήσεις. Είναι υπαρξιακά. Είναι σαν να συζητήσουμε κυριολεκτικά ποια κομμάτια από το κορμί μας θα κόψουμε. Από πότε δεν μπορούμε να επεκτείνουμε στα 12 μίλια την Αιγιαλίδα ζώνη στην Κρήτη? Γιατί εγώ θυμάμαι ότι μέχρι πριν Μητσοτάκη το κάζους μπέλι αφορούσε το Αιγαίο, όχι την Κρήτη. Ναι, όντως εμείς είμαστε οι βασιλικότεροι του βασιλέως. Δηλαδή ακόμη περισσότερο προς Θεού μην θίξουμε την Τουρκία. Κοιτάξτε να δείτε, έτσι κι αλλιώς το κάζους μπέλι από μόνο του θα έπρεπε να μας οδηγήσει στο να κάνουμε την επέκταση. Δεν είναι δυνατόν να σε απειλεί μια άλλη χώρα με πόλεμο για κάτι το οποίο είναι δικαίωμά σου και εσύ να κάθεσαι να το συζητάς. Κοιτάξτε, αυτά είναι αδιανόητα που ακούμε. Εντάξει, υπήρξε όλη αυτή η πολιτική της αδράνειας για δεκαετίες, αλλά πλέον έχουμε φτάσει κυριολεκτικά στον πάτο. Στο μη περαιτέρω. Έχετε δίκιο. Τώρα είναι δύο επιλογές. Ή προχωράς με εθνική γραμμή, εθνοκεντρικά και υπερασπίσεις την υπόστασή σου, ή αλλιώς προχωρείς σε αυτό που μαγειρεύεται, δηλαδή τη συνεννόηση, το συμβιβασμό, δηλαδή τη γεωπολιτική αυτοκτονία της Ελλάδος, γιατί περί αυτού μιλάμε.